Φαντάσου τον Παρθενώνα να ραγίζει από μέσα. Όχι εξαιτίας ενός αρχαίου σεισμού, αλλά από κάτι σιωπηλό, αόρατο, που διαβρώνει αργά. Οι Έλληνες που επινόησαν τη δημοκρατία, τη φιλοσοφία και την ίδια την ιδέα του να μεταμορφώνει στον κόσμο, σήμερα ξυπνούν με σφιγμένο στήθος, φάρμακο στο κομοδίνο και το κινητό ως τη μοναδική πηγή φωτός πριν κοιμηθούν. Κι αν το μυστικό για να θεραπευτεί όλο αυτό ήταν κρυμμένο εδώ και σχεδόν 2.000 χρόνια, σε ένα σκοτεινό εργαστήριο της Αλεξανδρίας. Ο Ζώσιμος Οφπανόπολης, ο Αριστότελες και ο Καρλ Γιούγκ γνώριζαν ήδη την απάντηση και δεν είναι όμορφη. Αυτό το κανάλι δεν είναι για όλους. Εδώ δεν υπάρχει ρηχό περιεχόμενο, δεν υπάρχουν πεντάλεπτες συνταγές ευτυχίας, δεν υπάρχει κενή κινητοποιητική φλιαρία. Εδώ ξεθάβουμε αλήθειες που καίνε το δέρμα. Αν αντέχεις να κοιτάξεις την άβυσσο της σύγχρονης ελληνικής ψυχής, συνέχισε να ακούς. Αν όχι, φύγε τώρα. Η Αθήνα λάμπει για τους τουρίστες. Τα νησιά εξακολουθούν να γεμίζουν ήλιο και σέλφις. Αλλά από μέσα η χώρα ασφικτιά. Σύμφωνα με τα πιο πρόσφατα δεδομένα, η Ελλάδα βρίσκεται στην κορυφή της Ευρώπης στα μέτρια επίπεδα καταθλιπτικών συμπτωμάτων. Ένας στους 4 νέους μεταξύ 15 και 29 ετών αντιμετωπίζει κάποια ψυχική διαταραχή. Το άγχος και η κατάθλιψη δεν είναι πια ένα μακρινό πρόβλημα. Είναι ο αέρας που πολλοί αναπνέουν καθημερινά. Ανεργία που δεν φεύγει πραγματικά. Χρέος που εξακολουθεί να βαραίνει σαν μολύβι στους ώμους. Κοινωνικά δίκτυα που ρουφούν την προσοχή μέχρι τις 3 το πρωί. Και μια μόνιμη αίσθηση ότι κάτι είναι σπασμένο και κανείς δεν το διορθώνει. Κι όμως, ο Παρθενώνας στέκει ακόμα όρθιος, περήφανος, σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. Αλλά οι αρχαίοι θεοί σιώπησαν, οι αλγόριθμοι μίλησαν και η ελληνική ψυχή είναι παγιδευμένη στο πιο βαρύ μολύβι που υπάρχει. Την αίσθηση ότι δεν υπάρχει καμία δυνατή μεταμόρφωση. Τώρα φαντάσου έναν άνθρωπο ονόματι Ζώσιμος Οφπανόπολης, γεννημένος στην Πανόπολη στην ελληνορωμαϊκή Αιγύπτο, γύρω στο έτος 300 μετά Χριστόν. Δεν ήταν ένας φιλόσοφος της άνετης καρέκλας όπως ο Πλάτων ή ο Αριστότελες. Ήταν πρακτικός, ένας αληθινός αλχημιστής. Έγραψε τα αρχαιότερα σωζόμενα έργα για το θέμα. Δεν ήταν όμορφη ποίηση, ήταν συνταγές. Απόσταξη, καμίνια, βαφή μετάλλων, χημικές διαδικασίες που πατέγραφε με τα ίδια του τα χέρια. Ο Ζώσιμος συνδύαζε αιγυπτιακή, ελληνική και γνωστική γνώση. Για εκείνον, το να μετατρέπεις τον μόλιβδο σε χρυσό δεν αφορούσε μόνο τον πλούτο, αφορούσε την κάθαρση. Μετέτρεψε το ευτελές σε θείο, επαναλαμβάνε. Αυτό που είναι χαμηλό, σκοτεινό, βαρύ, μπορεί να γίνει υψηλό, φωτεινό, ελαφρύ. Ενώ εσύ κάνεις ασταμάτητο scroll στο feed, νιώθοντας το στήθος να σφίγγεται, ο Ζώσιμος έκαιγε ακάθαρτα μέταλλα για να εξαγάγει κάτι καθαρό. Έβλεπε στην ύλη το ίδιο που έβλεπε και στην ψυχή. Όλα μπορούν να αλλάξουν κατάσταση αν γνωρίζουμε τη διαδικασία. Και η διαδικασία δεν είναι εύκολη. Απαιτεί φωτιά, απαιτεί υπομονή, απαιτεί να αντιμετωπίσεις το σκοτάδι. Ο Αριστότελες, αώνιες πριν, είχε ήδη θέσει τη φιλοσοφική και επιστημονική βάση για όλα αυτά. Δίδαξε ότι ο κόσμος αποτελείται από 4 στοιχεία: φωτιά, νερό, αέρα και γη. Και 4 ποιότητες: θερμό, ψυχρό, ξηρό και υγρό. Όλα στη φύση και όλα στην ανθρώπινη ζωή είναι ζήτημα ισορροπίας. Όταν η ισορροπία διαταράχεται, εμφανίζεται η ασθένεια, όχι μόνο του σώματος, αλλά και της ψυχής. Η αρετή για εκείνον δεν ήταν δώρο των θεών. Ήταν συνήθεια, κάτι που οικοδομείται κάθε μέρα, με πειθαρχία και επανάληψη. Σήμερα, στην Ελλάδα του 2026, αυτή η ισορροπία έχει καταστραφεί. Η οικονομία υπόσχεται ανάκαμψη στα χαρτιά, αλλά στην πραγματική ζωή πολλοί εξακολουθούν να νιώθουν την πικρή γεύση μιας κρίσης, που ποτέ δεν τελείωσε πραγματικά. Οι νέοι σπουδάζουν, αποφοιτούν και βλέπουν ότι το μέλλον μοιάζει με έναν διάδρομο χωρίς έξοδο. Το ατελείωτο scroll στο κινητό έχει αντικαταστήσει την αρχαία αγορά. Αντί να συζητάμε ιδέες με φίλους στις πλατείες, συζητάμε μόνοι με οθόνες που μας αφήνουν πιο αγχωμένους. Ο ψυχρός και υγρός μόλιβδος του Αριστότελα έχει εισβάλει στη συλλογική συνείδηση. Και το αποτέλεσμα είναι εδώ. Τα υψηλότερα επίπεδα καταθλιπτικών συμπτωμάτων στην Ευρώπη, άγχος που δεν φεύγει, μια διαρκής αίσθηση συναισθηματικής αστάθειας. Ο Αριστότελας θα κοιτούσε σήμερα τους δρόμους της Άθενς ή της Θεσσαλονίκης και θα έλεγε μία μόνο λέξη, με εκείνη τη ήρεμη και αμήλικτη φωνή: ανισορροπία.
Και ήταν ακριβώς αυτή η ανισορροπία που ο Καρλ Γιούγκ αιώνες αργότερα αναγνώρισε όταν βυθίστηκε στα κείμενα του Ζώσιμος of Πανάνοπολης. Ο Γιούγκ δεν έβλεπε την αλχημία ως απλή αρχαία χημεία. Για εκείνον ήταν μια συμβολική γλώσσα της ψυχής. Ο μόλιβδος αντιπροσώπευε τη σκιά, όλα όσα απορρίπτουμε μέσα μας, τον φόβο, τον θυμό, την αδυναμία, το παραλυτικό άγχος. Ο χρυσός αντιπροσώπευε τον εαυτό, το πλήρες ολοκληρωμένο «ον». Η αλχημική διαδικασία ήταν η ψυχολογική διαδικασία, να αντιμετωπίσεις το σκοτάδι, να το κάψεις, να το μεταμορφώσεις. Ο Γιούγκ διάβασε τον Ζώσιμο και είδε εκεί τον χάρτη της εξατομίκευσης, τον δρόμο για να πάψεις να είσαι ένα αγχώδες θράψμα και να γίνεις ένας ολοκληρωμένος άνθρωπος. Στη σημερινή Ελλάδα αυτή η σκιά είναι τεράστια. 1 στους 4 νέους κουβαλά ψυχικές διαταραχές. Πολλοί νιώθουν μοναξιά, ακόμη και όταν περιβάλλονται από κόσμο. Η κατάθλιψη δεν επιλέγει κοινωνική τάξη, αλλά χτυπά πιο δυνατά εκεί όπου η ανισότητα πιέζει. Και το χειρότερο είναι ότι οι περισσότεροι τα καταπίνουν όλα στη σιωπή, γιατί το να παραδεχτείς ότι είσαι σπασμένος εξακολουθεί να μοιάζει με αδυναμία. Ο Ζώσιμος of Πανάνοπολης θα έλεγε «βάλε αυτόν τον μόλιβδο στη φωτιά». Ο Αριστότελας θα έλεγε «αποκατάστησε την ισορροπία». Ο Καρλ Γιούγκ θα έλεγε «ενσωμάτωσε τη σκιά πριν σε καταπιεί». Αλλά πώς γίνεται αυτό στην πράξη, στην καθημερινότητα κάποιου που ξυπνά στην Άθενς, στην Θεσσαλονίκη ή σε ένα νησί όπου ο τουρισμός κρύβει το κενό? Ο Καρλ Γιούγκ ήταν ξεκάθαρος. Πρώτα πρέπει να κοιτάξεις τον μόλιβδο, να μην τον αποφύγεις, να μην τον αναισθητοποιήσεις με σκρόλ, με ούζο ή με το «αύριο θα είναι καλύτερα». Η σκιά μεγαλώνει μόνο όταν την ignorούμε. Στη σημερινή Ελλάδα αυτή η σκιά έχει όνομα. Χρόνια άγχος, η αίσθηση ότι το μέλλον έχει κλαπεί, μια βουβή οργή που δεν ξέρει πού να κατευθυνθεί, ενοχή επειδή δεν είσαι καλά παρόλο που έχεις τον Παρθενώνα ως φόντο. Πολλοί Έλληνες κουβαλούν αυτά από την κρίση του 2009, που ποτέ δεν τελείωσε πραγματικά. Οι αριθμοί δεν λένε ψέματα. Η ψυχική υγεία έχει επιδεινωθεί εδώ, περισσότερο από ό,τι στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Νέοι με υψηλή κατάρτιση μεταναστεύουν και όσοι μένουν κουβαλούν το βάρος ενός έθνους που ακόμη πληρώνει παλιά χρέη. Ο μόλιβδος είναι βαρύς και βρίσκεται μέσα. Ο Ζώσιμος of Πανάνοπολης δεν υπόσχεταν εύκολη μεταμόρφωση. Μιλούσε για αργή φωτιά, για επανάληψη, για διαδικασίες που διαρκούν ημέρες, εβδομάδες, μήνες. Το ίδιο ισχύει και για την ψυχή. Ο Καρλ Γιούγκ το ονόμασε αυτό αλχημικό έργο. Δεν είναι ένα τρίλεπτο motivational βίντεο. Είναι βρώμικη δουλειά. Παίρνεις όλα όσα απορρίπτεις μέσα σου, τον φόβο ότι δεν θα τα καταφέρεις, την ντροπή που ακόμη ζεις με τους γονείς σου στα 30, την οργή που βλέπεις τη χώρα όμορφη απ' έξω και σάπια από μέσα, και τα βάζεις στο χωνευτήρι. Τα καίεις, παρατηρείς τι μένει, τι γίνεται στάχτη, τι γίνεται χρυσός. Ο Αριστότελες θα συμπλήρωνε «αυτό δεν είναι μαγεία, είναι συνήθεια. Κάθε μέρα μια μικρή πράξη ισορροπίας. Σήμερα παίρνεις βαθιές ανάσες για 10 λεπτά χωρίς να κοιτάς το κινητό. Αύριο γράφεις σε ένα χαρτί αυτό που σε πνίγει και το καίεις πραγματικά, όπως έκαναν οι αρχαίοι. Μεθαύριο περπατάς μόνος, χωρίς ακουστικά, νιώθοντας το βάρος του σώματος πάνω στη γη της Ελλάδας. Μικρά τελετουργικά, όχι για να ξεφύγεις από την πραγματικότητα, αλλά για να τη μεταστοιχιώσεις από μέσα προς τα έξω. Γιατί το πρόβλημα δεν είναι μόνο η οικονομία. Το πρόβλημα είναι ότι η ελληνική ψυχή έμαθε να ζει σε ανισορροπία. Έμαθε να κανονικοποιεί το σφίξιμο στο στήθος, την αϊπνία, την αίσθηση ότι όλοι έτσι είναι. Ο Καρλ Γιούγκ θα έλεγε ότι αυτό είναι η συλλογική σκιά που τρέφεται. Όταν ένα ολόκληρο έθνος απορρίπτει τον ίδιο του τον πόνο, ο πόνος γίνεται σύμπτωμα. Η κατάθλιψη γίνεται σιωπηλή επιδημία. Το άγχος γίνεται ο αέρας που αναπνέεται. Και οι νέοι πληρώνουν το υψηλότερο τίμημα, γιατί μεγάλωσαν βλέποντας τους γονείς τους διαλυμένους και τώρα κουβαλούν τον ίδιο μόλιβδο, χωρίς να έχουν μάθει ποτέ τον δρόμο της μεταστοιχίωσης. Ο Ζώσιμος of Πανόπολης ήξερε ότι ο χρυσός δεν εμφανίζεται στο πρώτο ζέσταμα. Πολλές φορές το μέταλλο σκοτεινιάζει ακόμη περισσότερο πριν λάμψει. Είναι το νιγκρέντο, η μαύρη φάση. Η φάση όπου όλα φαίνονται χειρότερα,
πολλοί Έλληνες βρίσκονται ακριβώς εκεί τώρα. Κοιτάζουν γύρω τους και βλέπουν μόνο σκοτάδι, λογαριασμούς, αβεβαιότητα, ένα μέλλον που μοιάζει ακυρωμένο. Αλλά οι αρχαίοι δίδασκαν ότι ακριβώς μέσα σε αυτή τη βαθιά σκοτεινιά αρχίζει η μεταμόρφωση. Ο μόλιβδος πρέπει να σαπίσει πριν γίνει χρυσός. Η ψυχή πρέπει να αγγίξει τον πάτο πριν ανέβει. Και εδώ έρχεται το πιο τρομακτικό σημείο. Αν δεν κάνεις τη δουλειά, ο μόλιβδος σκληραίνει, γίνεται πιο βαρύς, το άγχος γίνεται χρόνια κατάθλιψη, η συναισθηματική αστάθεια γίνεται χαρακτήρας. Ξυπνάς στα 40 σου και συνειδητοποιείς ότι δεν μεταστοιχίωσες τίποτα, απλώς επέζησες κουβαλώντας το ίδιο βάρος που κουβαλούσαν οι γονείς σου. Η αρχαία Ελλάδα έδωσε στον κόσμο την ιδέα ότι ο άνθρωπος μπορεί να τελειοποιηθεί. Σήμερα δοκιμάζουμε αν εξακολουθούμε να το πιστεύουμε. Ο Καρλ Γιούγκ πέρασε τη ζωή του λέγοντας ότι το να αγνοείς τη σκιά δεν την εξαφανίζει. Απλώς μετατρέπεται σε σύμπτωμα. Στη σύγχρονη Ελλάδα το σύμπτωμα ουρλιάζει. Πανικός το πρωί, κενό τη νύχτα, θυμός χωρίς στόχο, κούραση που δεν φεύγει με τον ύπνο. Ο Ζώσιμος Οφπανόπολης θα απαντούσε με μια απλή και σκληρή φράση «Βάλ' το στη φωτιά». Ο Αριστότελες θα έλεγε «Αποκατάστησε την ισορροπία, μια συνήθεια τη φορά». Ο Καρλ Γιούγκ θα έλεγε «Κοίτα μέσα σου, αυτό που απορρίπτεις είναι ακριβώς το υλικό της μεταμόρφωσής σου. Δεν είναι άνετο, δεν είναι γρήγορο, αλλά είναι ο μόνος δρόμος που οι αρχαίοι άφησαν καταγεγραμμένο και ίσως είναι ο μόνος που μπορεί ακόμη να σώσει την ελληνική ψυχή από το να γίνει πέτρα». Γιατί ο χρυσός δεν βρίσκεται στις Βρυξέλλες, ούτε στους τουρίστες που γεμίζουν τα νησιά το καλοκαίρι. Ο χρυσός βρίσκεται μέσα σε κάθε άνθρωπο που αποφασίσει να σταματήσει να τρέχει και να αρχίσει να καίει. Ο Ζώσιμος Οφπανόπολης δεν μετέτρεπε τον μόλιβδο με ένα μαγικό άγγιγμα. Περνούσε ολόκληρες νύχτες μπροστά στη φωτιά, παρατηρώντας, ρυθμίζοντας, περιμένοντας. Ο Καρλ Γιούγκ πέρασε όλη του τη ζωή επαναλαμβάνοντας ότι η εξατομίκευση είναι μια μοναχική και συχνά επώδυνη διαδικασία. Ο Αριστότελ υπενθύμιζε ότι η αριστεία δεν είναι πράξη, είναι συνήθεια. Στη σημερινή Ελλάδα, όποιος είναι διατεθειμένος να χτίσει αυτή τη συνήθεια θα ανακαλύψει κάτι τρομακτικό. Η μεταμόρφωση είναι δυνατή. Το στήθος μπορεί να πάψει να σφίγγεται. Το μυαλό μπορεί να ξαναβρει τη διάβγειά του. Η ζωή μπορεί να πάψει να είναι απλώς επιβίωση και να γίνει ξανά ζωή. Φαντάσου να ξυπνάς αύριο χωρίς εκείνο το αυτόματο βάρος στο στήθος. Φαντάσου να κοιτάς τον Παρθενώνα όχι ως σύμβολο ενός νεκρού παρελθόντος, αλλά ως απόδειξη ότι οι Έλληνες πάντα ήξεραν να μεταμορφώνουν την ακατέργαστη πέτρα σε κάτι αιώνιο. Φαντάσου τα παιδιά σου να μεγαλώνουν χωρίς να κληρονομούν τον ίδιο μόλιβδο που κουβαλάς σήμερα. Αυτό δεν είναι ρομαντικό όνειρο. Είναι το αποτέλεσμα εκείνου που αποφασίζει να βάλει το ευτελές στη φωτιά μέχρι να γίνει θείο. Η Ελλάδα επινόησε την ιδέα ότι ο άνθρωπος μπορεί να γίνει καλύτερος από αυτό που είναι. Δεν ήταν ο Πλάτων, ούτε ο Σοκράτης, ούτε ο Αριστόκελ που απέτυχαν. Εμείς ήμασταν που ξεχάσαμε τη διαδικασία. Ξεχάσαμε ότι η μεταστοχίωση απαιτεί θάρρος. Απαιτεί να κοιτάξεις μέσα σου χωρίς να αποστρέψεις το βλέμμα. Απαιτεί να κάψεις ό,τι είναι σάπιο, ώστε να μπορέσει να γεννηθεί το καθαρό. Αν έφτασες μέχρι εδώ, σημαίνει ότι κάτι μέσα σου δεν έχει αποδεχτεί να ζει μόνο με μόλιβδο. Κάτι ακόμη πιστεύει ότι είναι δυνατό να γίνει χρυσός. Αυτό είναι ήδη το πρώτο ζέσταμα. Τότε κάνε το εξής τώρα, όσο η φωνή ακόμη αντυχεί στο μυαλό σου. Πάρε ένα χαρτί. Γράψε ένα μόνο πράγμα που απορρίπτεις περισσότερο στον εαυτό σου σήμερα. Τον φόβο, τον θυμό, την αίσθηση αποτυχίας, την κούραση που δεν περνά. Γράψε χωρίς φίλτρο. Μετά, κάψε αυτό το χαρτί με ασφάλεια. Παρατήρησε τον καπνό να ανεβαίνει. Νιώσε ότι κάτι βαρύ φεύγει από μέσα σου. Κάν το σήμερα και επαναλάβε το αύριο. Μικρή φωτιά, μεγάλη μεταμόρφωση. Αυτό το βίντεο δεν δημιουργήθηκε για να σε διασκεδάσει. Δημιουργήθηκε για να σε ξυπνήσει. Για να σου θυμίσει ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν ήταν απλώς φιλόσοφοι των βιβλίων. Ήταν δάσκαλοι της πραγματικής αλλαγής. Και αυτή η γνώση είναι ακόμη ζωντανή, περιμένοντας εκείνους που έχουν το θάρρος να τη χρησιμοποιήσουν. Αν ένιωσες το βάρος να ελαφράνει έστω και λίγο όσο άκουγες, άφησε στα σχόλια τη φράση «Είμαι μόλιβδος, αλλά θα γίνω χρυσός». Αυτό δεν είναι απλώς ένα σχόλιο, είναι μια δέσμευση προς τον εαυτό σου.
Αν θέλεις περισσότερες αλήθειες που καίνε, περισσότερα αρχαία μυστικά εφαρμοσμένα στον σύγχρονο πόνο της Ελλάδας, κάνε εγγραφή τώρα σε αυτό το κανάλι και ενεργοποίησε το καμπανάκι. Εδώ δεν υπάρχει ελαφρύ περιεχόμενο. Εδώ υπάρχει φωτιά. Εδώ υπάρχει πραγματική μεταστοχίωση. Σε ευχαριστώ που έμεινες μέχρι το τέλος. Δεν ήταν εύκολο να το ακούσεις, αλλά ήταν απαραίτητο. Γιατί όσο υπάρχουν Έλληνες διατεθειμένοι να βάλουν τον δικό τους μόλιβδο στη φωτιά, η Ελλάδα δεν θα πεθάνει ποτέ από μέσα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, μην φεύγεις από τη σκιά. Κάψε.